Δεν μας στενοχωρεί το ίδιο το γεγονός, αλλά η κρίση μας γι' αυτό. Ευτυχισμένος είναι αυτός που αρκείται στα όσα είναι σύμφωνα με τη φύση. Τίποτα εξωτερικό δεν είναι καλό ή κακό, παρά μόνο η πρόθεση. Η αρετή είναι το μόνο πραγματικό αγαθό. Να ζει σύμφωνα με τη φύση. Το σύμπαν διέπεται από λογική και αιτία, όλα είναι αλληλένδετα. Ό,τι συμβαίνει, έπρεπε να συμβεί, είναι μέρος της μοίρας. Ο άνθρωπος πρέπει να μάθει να ελέγχει τις εσωτερικές του κρίσεις, όχι τα εξωτερικά γεγονότα. Η αρετή δεν χρειάζεται ανταμοιβή, είναι η ίδια η ανταμοιβή. Ο πάσχων δεν είναι αυτός που υφίσταται κάτι, αλλά αυτός που δεν γνωρίζει πώς να το δεχτεί. Η λογική είναι το μόνο εργαλείο του ανθρώπου για να ζει ενάρετα. Δεν έχει σημασία τι χάνεις, σημασία έχει πώς το δέχεσαι. Η γνώση του τι ελέγχεται και τι όχι είναι η ρίζα της σοφίας. Η αταραξία προέρχεται από την κατανόηση της φύσης και της μοίρας. Ο σοφός συμφιλιώνεται με ό,τι είναι, γιατί το κατανοεί. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like, εγγραφή και άφησε το σχόλιο σου. Τα λέμε στο επόμενο.